γι' αυτό σου. Άμα πέσει, σπάσω. Άμα πέφτεις, Νάτι, άφησε γι' αυτό σου να πέσεις. Εντάξει, δεν είναι τίποτα. Πονάει καθόλου? Λίγο. Εδώ μέσα? Εδώ λίγο πιο πάνω. Εδώ, Λίγο πιο πάνω για να σηκώνω το παντελόνι. εδώ μέσα. Λίγο ψυκτικό. Κυρία μου, για που το βάλες? Λίγο ψυκτικό θα βάλουμε. Είμαστε εντάξει. Λοιπόν, πήγαινε να πιάσει το άλογο. Ναι. Μην ανοίξεις ακόμα. Πάω να σου φέρω ψυκτικό εγώ. Δεν έχει μπότες. Δεν έχουμε μπότσα ακόμα. Δεν είχε. Είχε μπότσα, Μην αλλά πας δεν από μικράνει. πίσω να την πάρεις, Ιγνάτη, από μπροστά.